Επιστρέψαμε και πάλι, κυρίες και κύριοι, στην κανονική ροή της εκπομπής μας. Ένα νέο μήνυμα που ήρθε πάλι για αυτό το θέμα του ξηροχωρίου. Λέει, κύριε Ψωμιάδη, δεν αποβάλεις μια ομάδα και την άλλη, λέει, την κρατάς. Κάτι παίζεται εδώ, λέει, κύριε Σκυζοδήμου, και για εσάς ισχύει αυτό. Έσχος, έσχος, έσχος. Προφανώς είναι κάποιες ομάδες, Στέφανε και Γιώργο, που έχουν ένομο συμφέρον από την μη τιμωρία, όπως θεωρούν, του ξηροχωρίου, ενώ σε άλλες περιπτώσεις, όπως είπαμε, απευλήθησαν οι ομάδες που χειροδίκησαν εναντίον διαιτητή μέχρι τέλος περίοδου. Ναι, έχουμε μια παρέμβαση να ακούσουμε. Αφήστε τα κουκουλώματα, λέει. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Είστε ο και λέγεστε. Και ο και λέγομαι. Ο Βουτσάς είμαι. Αυτό είναι. Να κλείσω. Καλησπέρα, κύριε. Καλά, ακόμα δεν πήρατε, δεν σας ακούσαμε. Πώς θα κλείσω. Είδα ότι ξυνίστηκες λίγο που πήρα. Όχι, λέω, σας περιμέναμε τώρα και λέγαμε θα πάρω, κύριος Βουτσάς. Δεν θα πάρει, θα πάρει, δεν θα πάρει και πήρατε δηλαδή. Μόνο τη Μαργαρίτα που δεν μαντήσαμε. Ναι, ναι. Χαιρετίζω πρώτα το φίλο του Στέφανο και μετά το Γιωργάκη του Τζαλόνια. Κατά κατηγορία πάει χαιρετισμό, ανάλογα με την κατηγορία. Καλησπέρα στο φίλο του Γιώργου. Κοίταξε, Γιώργο. Εάν όμως λέμε παρελπίδα, έτσι δεν το ευχόμαστε. Υποβιβαστεί ο ΠΑΟΚ Κουφαλίων, ανέβηκε η Χαλκιδόνα του χρόνου να παίζει στην ίδια κατηγορία. Αυτά είναι υποθετικά, δεν νομίζω να συμβούν. Ποιο, ότι δεν θα ανέβει η Χαλκιδόνα δηλαδή. Η Χαλκιδόνα ανέβηκε, το ξέρεις πολύ καλά, τελείωσε. Μάλιστα. Ήταν κάτι το αναμενόμενο. Και νομίζω ότι ξεκαθάρισαν τα πράγματα πολύ νωρίτερα από σήμερα, γιατί η Χαλκιδόνα διαθέτει ποδοσφαιριστές δύο κατηγοριών περισσότερο από ό,τι είναι αυτή τη στιγμή, δηλαδή ΔΕΤΑ εθνική και ΓΑΜΑ εθνική αποπέκτηση. Οπότε η άνοδος ήταν θέμα χρόνου. Βέβαια, πανηγυρίστηκε εδώ στη Χαλκιδόνα και θα πω πράγματα τα οποία τα είδα και τα άκουσα στο ΜΑΤ. Και πάλι ο πρόεδρος, ο κ. Γκοίδης, είχε παράπονα και έχει δίκιο σε κάποιο σημείο ότι δεν είχε φιλάθλους. Γιατί θα στο διαβεβαιώσει και ο Γιώργος Τσαλόνης, συνήθως τα πανηγύρια όταν βγαίνει μια ομάδα προαθλήτρια γίνονται μαζί με τους φιλάθλους. Σήμερα πανηγυρίστηκε η άνοδος, αλλά ήταν μόνο ποδοσφαιριστές. Οι φιλάθλοι όταν έγινε το 2-0 οι περισσότεροι είχαν φύγει ήδη. Και αυτό παραπονέθηκε ο πρόεδρος, ότι δεν έχει και τη συνδρομή των φιλάθλων. Όμως και σε προηγούμενες εκπομπές που έκανε, είδες ότι υπήρχαν πολλά μηνύματα που αναφερόταν σε ποδοσφαιριστές της Χαλκιδόνας. Και μάλιστα σήμερα διαπίστωσε ότι πολλοί ήταν έτσι δυσαρεστημένοι. Ευχαριστημένοι βέβαια ότι βγήκε μάλλον στην κατηγορία, αλλά δυσαρεστημένοι για τη συμμετοχή τους στην κατηγορία αυτή. Δηλαδή δεν αγωνίστηκαν. Και μάλιστα και σε παιχνίδια τα οποία ήδη ήταν τελειωμένα. Και λογικό είναι αυτό νομίζω. Και πιστεύω ότι αυτό επηρέασε κάπως και την προσέλευση των φιλάθλων, γιατί στην αρχή όταν ξεκίνησε το πρωτάθλημα είχαμε τους φημιστούς καμπαλέρους. Είναι αυτοί οι οποίοι ήταν φίλαθλοι νεαροί, οι οποίοι όμως τυχαίνει να είναι και φίλοι των ποδοσφαιριστών. Και καταλαβαίνετε ότι σιγά σιγά οι φίλαθλοι αυτοί εξαφανίστηκαν και ούτε εμφανίζονται στο γήπεδο. Νομίζω είναι λογικό. Η Χαλκιδόνα βγήκε άξια, ήταν, βγήκε άνετα, αλλά μου φαίνεται από τώρα... Γιώργο, να σε διακόψω λίγο. Ναι, ναι. Να κάνω λίγο το συνήγορο εγώ, όχι του διαβόλου. Αυτόν που είπες που στέλνουν τα μηνύματα και έπαιρναν τηλέφωνα. Τα είπαμε κι εμείς κάποια στιγμή εδώ από την εκπομπή μας, μάλλον σχολιάσαμε κάποια μηνύματα και μας έβαλε στο στόχαστρο προπονητής της Χαλκιδόνας. Ναι, το θυμάμαι αυτό. Εμείς δεν ασχοληθήκαμε καθόλου με τη Χαλκιδόνα, ούτε τον προπονητή τον πήραμε να πούμε βάλε αυτόν, βάλε εκείνο, αλλά δεν μπορούμε και απ' την άλλη να κλείσουμε τα στόματα του κόσμου και ιδιαίτερα του ντόπιου κόσμου και της Χαλκιδόνας, οι οποίοι το τι μας έπιαναν και το τι μας έλεγαν δεν τα λέγαμε εδώ. Έστελναν κάποια μηνύματα. Τι να τους κάνουμε δηλαδή, να τους απαγορεύσουμε. Ναι, να σου πω. Οι κύριοι αυτοί, όπως θες και εσύ σωστά, δεν ζουν στη Χαλκιδόνα, κάνουν την προπόνησή τους, φεύγουν, είναι επαγγελματίες, πληρώνονται και πολύ καλά κάνουν. Απ' την άλλη όμως, και τα λέω αυτά, δεν τα είπα τότε, για να μην διαταράξω το κλίμα, τώρα βγήκε η ομάδα, αλλά και σεβόμενος την επιθυμία του κυρίου Πέτρου του Ίτσου, του προηγούμενου πρόεδρου, ο οποίος μου είπε να δώσω τόπο στην οργή. Εμείς δεν ασχοληθήκαμε κακοπροαίρετα ποτέ με τη Χαλκιδόνα. Αυτό που το γνωρίζει ο προπονητής του, ο σημερινός προπονητής εκεί της Χαλκιδόνας, ο οποίος είναι φέτος, του χρόνου μπορεί να μην είναι. Και η συμπεριφορά του απέναντί μας ήταν το λιγότερο απαράδεκτη. Έτσι, γιατί σχολιάσαμε αυτά τα μηνύματα. Εμείς δεν τον είπαμε καμιά φορά, τον κύριο αυτό το συγκεκριμένο, βάλε αυτόν, βάλε εκείνον, ή γιατί έβαλες αυτόν και δεν έβαλες εκείνον, αλλά δεν μπορούμε και απ' την άλλη να κλείσουμε τα στόματα του κόσμου, έτσι. Φυσικά. Εγώ θεώρησα απαράδεκτη την επίθεση προς το πρόσωπό μου στο γήπεδο της Ηλιούπολης. Και δεν έδωσα συνέχεια. Για να μην διαταράξω το κλίμα της ομάδας, όπως και δεν ασχολήθηκα φέτος με τη Χαλκιδόνα, αλλά και σεβόμενος την επιθυμία του Προέδρου, του Πέτρου του Ίτσου. Αυτά,
Αυτό τα λέω τώρα που έχει βγει η ομάδα, γιατί αυτή είναι η αλήθεια. Εσύ την γνωρίζεις πολύ καλύτερα, γιατί παρακολούθησες την όλη πορεία της Χαλκιδόνας και ξέρεις εγώ αν ασχολήθηκα φέτος με τη Χαλκιδόνα ή όχι. Έχεις δίκιο, ναι, το είχε γίνει θέμα αυτό. Εμείς μάλιστα αυτό το είχαμε τονίσει και στον πρώτο γύρο ακόμα, ότι στον προπονητή αυτό το πράγμα, ότι να βρει κάποιο χρόνο να χρησιμοποιηθούν και αυτοί έστω και σε ένα παιχνίδι το οποίο ήταν εύκολο το σκορ. Πράγμα που δεν έγινε. Τώρα τι να πούμε άλλο. Εμείς τα λέμε αυτά γιατί μένουμε στο χωριό και τα ακούμε. Είτε από πατεράδες οι οποίοι κακώς πολλές φορές επηρεάζουν τα παιδιά τους, είτε και από φιλάδες οι οποίοι δεν έχουν σχέση με αυτό το πράγμα. Βάση περιπτώσει, το θέμα είναι ότι για τη Χαλκιδόνα τώρα αρχίζουν τα δύσκολα. Δίπλα είναι ο Στέφανος, ξέρει τι αντιμετωπίζω, πάω Κουφαλίων, ο οποίος είναι τριπλάσιο σε πληθυσμό από τη Χαλκιδόνα. Και βλέπετε ότι η ομάδα έρθε στο σημείο να κινδυνεύει να υποβαστεί. Τώρα δεν ξέρουμε τι θα γίνει με τη Χαλκιδόνα. Ακούγεται ότι δεν θα συνεχίσουν οι ίδιοι. Αν δεν συνεχίσουν οι ίδιοι, νομίζω ότι τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Και δύσκολη θα είναι και η παραμονή της ομάδας αυτήν την κατηγορία. Οι φίλαθλοι, νομίζω, όσο και να μπορούν να βοηθήσουν, όσο μπορούν σε αυτές τις κατηγορίες, όταν ακούμε κάτι διαιτησίες στη Δέλτα Εθνική, 1000 ευρώ και τέτοια, θα είναι πάρα πολύ δύσκολα να βρεθούν τα χρήματα. Τι να πούμε, τελειώσαμε μάλλον καλά και ωραία. Έμειναν δύο παιχνίδια εκτός έδρας. Νομίζω ότι η ομάδα έχει βγει και είπα, βγήκε γιατί οι ποδοσφαιριστές είναι έμπειροι και γνωσμένοι της αξίας. Και ήταν εύκολο το πρωτάθλημα για την Χαλκιδόνα. Τώρα είδα ένα άλλο μήνυμα, θα το σχολιάσω και να μην σε κρατάω. Είδα ότι γράφει Μακεδονικός Μικρού Μοναστηρίου 3-0. Ανεφαγόνος. Αυτή η ομάδα δεν κατέβηκε στο πρωτάθλημα. Ο Άο Θράκης εννοείς. Ναι, ναι, δεν ήρθε σήμερα γιατί και καλά έκανε και δεν κατέβηκε, γιατί θα δημιουργόταν επεισόδια. Ήδη τους περίμεναν στο μικρό μοναστήρι αυτοί με τους οποίους εμπλάκησαν σε φαρμανίες εδώ στη Χαλκιδόνα, συγκεκριμένα στο παιχνίδι Φίλιππου Χαλκιδόνας με τον Άο Θράκης, και είχα στείλει, αν θυμάσαι, μάλλον συνομιλήσαμε μαζί προηγούμενη εκπομπή, την ομάδα αυτή τη στηρίζει ο φίλος ο Πουρσανίδης. Nice. Και είπε ότι ας πάει κάποτε να πάει να δει πώς παίζει. Γιατί εμείς την ομάδα που ασχολούμαι με τον Φίλιππο Χαλκιδόνας χρησιμοποιούμε και πιτσιρίκια 15 και 16 ετών. Αυτή είναι απαράδεκτη μέσα στον αγωνιστικό όχι, χώρο. Βγάζεις, και καλά έκαναν και δεν κατέβηκαν γιατί θα είχαν επεισόδια. Τώρα αυτά στα δει και η Ένωση, γιατί τέτοιες ομάδες όταν τις τιμωρούν, τις ξανατιμωρούν και τις ξαναπαναφέρουν, οι λόγοι είναι άλλοι και ξέρεις πολύ καλά ποιοι είναι οι λόγοι. Αυτό θα σε ρωτούσα, Γιώργο, προς τι ο λόγος ύπαρξης προς τέτοιες ομάδες να δημιουργούνται επεισόδια, να τους περιμένουν σε διάφορα γήπεδα ή στο γήπεδό τους να δημιουργούν επεισόδια. Προς τι ο λόγος ύπαρξης και συμμετοχής στο πρωτάθλημα τέτοιων ομάδων. Ο λόγος ύπαρξης είναι απλός. Είναι η ψηφοθυρία λίγο, να ψηφίζουν. Ναι, αλλά άμα είναι η ψηφοθυρία θα φτάσουμε σε αυτά τα χάλια να μην πηγαίνουν να παίξουν σήμερα στο μικρό μοναστήρι γιατί φοβήθηκαν αντεκδίκηση από τον Φίλιππο Χαλκιδόνας και πάει λέγοντας. Αυτό δεν είναι ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Αυτό είναι ξεφτύλα, κοροϊδία είναι τώρα. Και δεν ζούμε ούτε στο 1960 ούτε στο 70, στη δεκαετία. Αυτά κάποτε γίνονταν. Τώρα υποτίθεται ότι πάμε μπροστά. Τι να πω. Εγώ έχω πάρα πολλά χρόνια να δω τέτοια επεισόδια. Κι όμως ξαναγυρίζουμε στα παλιά, αλλά δεν παίρνουμε τα θετικά στοιχεία, στα αρνητικά ξαναγυρίζουμε. Όχι μόνο ποδοσφαιριστές, και συγγενείς ποδοσφαιριστών γροθοκοπήθηκαν. Και μάλιστα καλά έκαναν, τα μάζεψαν και έφυγαν. Άφησαν τα δελτία τους στη Χαλκιδόνα, δεν υπόγραψαν στο φύλλο αγώνα. Και μάλιστα δεν ξέρω τι έκανε και η Ένωση. Δηλαδή το κατακύρωσε το παιχνίδι 1-1 χωρίς να έχουν υπογράψει. 2-2 μάλιστα ήταν το παιχνίδι. Ούτε και βέβαια μας ενδιαφέρει εμάς αυτό. Μάλιστα μας ενδιαφέρει να γίνονται τα παιχνίδια ήσυχα και ωραία, όχι έτσι σε αυτό το κλίμα. Μάλιστα. Αυτά έχω να πω. Ας τα βλέπουν οι θύνοντες, Γιώργο, όπως είπες πολύ σωστά. Τέτοιες ομάδες, εγώ πιστεύω, δεν έχουν λόγο και ρόλο ύπαρξης στους αθλητικούς χώρους. Και αν τους διατηρούν για ψηφοθυρικούς λόγους, ειδού τα αποτελέσματα, να μην βγαίνουμε μετά υποκριτικά και να λέμε κατά της βίας και πώς θα θεραπεύσουμε τη βία και όλα αυτά τα οποία κατά το κοινό λεγόμενο, όπως και στη Super League, τα ακούω βερεσέ με την έννοια ότι αυτοί οι οποίοι τα καταδικάζουν, αυτοί εκθρέφουν τη βία σε τελική ανάλυση, έτσι. Μάλιστα άκουσα ότι η ομάδα αυτή δεν μάζεψε ποδοσφαιριστές για να κατέβει. Δεν νομίζω να ήταν αυτή η αιτία. Είχαν πάρει το μήνυμα ότι θα περάσουν δύσκολο απόγευμα, γι' αυτό και δεν ήρθαν. Ακριβώς. Λοιπόν, να ευχηθώ στο φίλο Στέφανο τον Πάο Κουφαλιών στην παραμονή, να γέννηση καλή τύχη στη νέα κατηγορία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είσαι καλά. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, καλή συνέχεια. Στον κύριο Τσαλόνη, στον Γιώργο, δεν θα ευχηθείς τίποτα.
Τον ευχήθηκα, τα είπαμε και στο γήπεδο, δηλαδή είναι ο αρχηγός. Δεν τον είπες όμως να φέρει και μια σαμπάνια να ανοίξουμε εδώ, να γιορτάσουμε τα επινίκια, την άνοδο. Τελείωσαν. Ήταν ο τίγρης της Χαλκιδόνας εκεί και τον κάνανε μουσκιμα με τη σαμπάνια. Αυτός είναι συνηθισμένος, Γιώργο. Ευχαριστούμε πολύ. Τίποτα, λοιπόν, γεια σας. Να είσαι καλά, καλό βράδυ. Γιάννη, ένα λεπτάκι μόνο θα ήθελα να δώσω τα συγχαρητήριά μου στην Χαλκιδόνα για την άνοδό της. Ναι. Πραγματικά άξια. Για μας είναι διπλή χαρά, καθώς τα περισσότερα παιδιά που αγωνίζονται έχουν περάσει από τα κουφάλια. Και μας κάνει ιδιαίτερα περήφανος το ότι με τέτοια άνεση βγάλαν και τη Χαλκιδόνα μία κατηγορία πάνω. Είναι μεταξύ μας τώρα, Στέφανε, αν δεν έβγαζαν και με άνεση τώρα παίκτες Δέλτα Εθνικής τη Χαλκιδόνα σε έναν όμιλο 12 ομάδων που, αν ξεχωρίσει τη Χαλκιδόνα, τη Βραχιά, τον Άγιο και τον Νέα Ευόσμο, οι άλλες ομάδες ήταν μεταξύ Φθοράς και Αυθαρσίας. Έτσι. Δεν ήταν κανένα σπουδαίο κατόρθωμα, όχι τίποτα άλλο, για να μην κοροϊδευόμαστε τώρα. Με τέτοιο οικονομικό προϋπολογισμό και κυρίως με τέτοια αξία παικτών στην Α κατηγορία, αν δεν την έβγαζε και με 10 βαθμούς. Εντάξει, δεν πάβει να είναι άξιες συγχαρητηρίων. Σίγουρα, έχουμε ναι, αλλά. Πολλές dream team σε εισαγωγικά στο παρελθόν να μην τα καταφέρουν. Ναι. Τα παιδιά είναι άξια. Πριν πάμε στην επόμενη έτσι, τηλεφωνική παρέμβαση που έχουμε, η οικογένεια λέει: Θόδωρο Κατσιάνου, σας ευχαριστεί για τις ευχές. Γιώργο, Στέφανε και εμάς προσωπικά. Μας βλέπουν προφανώς και ο κύριος Κατσιάνος και η σύζυγός του. Να είναι καλά. Να είναι καλά, τους ευχαριστούμε και εμείς. Και οι αγώνες, λέει, της ΟΔΠΕ και της οργανημένης διαιτησίας είναι στο δρόμο της δικαίωσης για ανεξαρτησία και δικαιοσύνη για όλες τις ομάδες. Και χρόνια πολλά στον κύριο Θούσου, στον κύριο Κατακόσμο Θόδωρο Σιμονίδη. Βασίλης Ράπτης λέει: Ευτυχώς κάποιοι φυλάνε Θερμοπύλες. Ευχαριστούμε και τον κύριο Ράπτη για τα μηνύματά του. Θα τα πούμε μια από τις επόμενες εκπομπές για τα της διαιτησίας διαζώσεις εδώ στο στούντιο. Να ακούσουμε τη νέα τηλεφωνική παρέμβαση. Καλησπέρα, να δούμε και ποιος είναι. Καλησπέρα και ευχαριστώ για τις ευχές. Μάλιστα, άρα θα είστε εορτάζον. Ναι. Μάλιστα. Να είσαι καλά, κύριε Θόδωρε, και του χρόνου. Α, ο κύριος του σου είναι. Ευχαριστώ, κύριε Στέφανε. Ευχαριστώ. Μάλιστα. Έχασε το στοίχημα, Γιάννη. Εγώ το έχασα ή ο Στέφανος. Εσύ το έχασε. Ο Στέφανος είπε ότι βλέπω την εκπομπή. Εσύ είπες ότι μπορεί να μην τη βλέπω και να είμαι κάπου αλλού, σε πολιτιστικό κέντρο. Μάλιστα. Εδώ θα πω την αμαρτία μου, Θεόδωρε, ότι το είπα επίτηδες. Α, έτσι, για να πάρω τηλέφωνο. Ακριβώς. Τα Καβακόπουλε. Για να κάνουμε κι εμείς καμιά τρίπλα, Θεόδωρε. Για το χαμομήλι δεν μας είπες. Μόνο τρίπλες κάνεις, δεν κάνεις τίποτα άλλο. Απορώ γιατί δεν παίζεις στη Χαλκιδόνα. Έχει μεγάλη αξία παίκτης. Εμείς τώρα. Τι, σαν και σένα, όχι. Είμαστε γάμα κατηγορία και βάλε ποδοσφαιρικά. Αν είχε ο παλό κουφαλίο να πούμε, θα ήταν σωμένος από τον πρώτο γύρο. Μπορεί να συνεργαστούμε του χρόνου και με τον Γιώργο τον Τζαλόνι, ο οποίος μπορεί φέτος να πάει στα κουφάλια. Λοιπόν, είσαι ιδανικός για μάνατζερ. Εγώ έτσι το κόβω να πω. Για τον Στέφανο αναφέρεσαι τώρα ή για μένα. Σε σένα, τι. Ο Στέφανος είναι άλλο πράγμα. Ο Στέφανος είναι μέλος συντονιστικής επιτροπής του Πανελληνίου Πρωταθλήματος της Δέλτα Εθνικής. Ξέρεις τι είναι αυτός ο τίτλος. Τίτλος τιμής και αγώνα. Βέβαια. Μάλιστα. Εμείς δεν μπορούμε να δούμε τον Πιλάδιο και αυτός πήγε τον είδε. Τι να κάνουμε τώρα. Μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο. Δεν είμαι θεολύση και ομοι Θεόδωρε, έτσι. Χωρίς να τον έχεις. Τι να κάνουμε. Εμείς προσπαθούμε. Κύριε Θεόδωρε. Τα πράγματα πάντως δεν είναι βίωνα. Εγώ νομίζω ότι η ΕΠΟ θα προσπαθήσει κάτι να κάνει να απαλύνει λίγο την κατάσταση. Εγώ θυμάμαι τον Στέφανο που μου είπε από τη συνάντηση ότι το ρωτήσανε πόσα λεφτά μπαίνουν στα ταμεία της ΕΠΟ από τη Δέλτα Εθνική και βέβαια ο πρόεδρος δεν ήξερε. Και άκουσε το νούμερο και δεν ξέρω, μπορεί. Τι, έπαθε τίποτα, Στέφανε. Σε κάποια στιγμή το ρωτάω, πρόεδρε. Κανένα υπόγραφο.